Γεια σας και καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο εδώ αυτού του καναλιού που ξεκινάω μια καινούργια σειρά που θα είναι επαγγέλματα. Θα έρθουν πέρα διάφοροι άνθρωποι, θα συζητάμε το επάγγελμά τους, πώς τα καταφέρανε, τι κάνουν για να καταφέρουν, τι έχουν σπουδάσει, τα πάντα. Η σημερινή μας καλεσμένη είναι μια γυναίκα που τη γνωρίζω 10 χρόνια. 10 χρόνια. Ήταν παλιά καθηγήτριά μου στο ΙΕΚ Διακόσμου και φυσικά είναι η κυρία Βίκη Βαλογιάννη. Το είπα σωστά. Το είπες σωστά και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με κάλεσες. Είναι τιμή μου που είμαι ο πρώτος άνθρωπος που θα συζητήσουμε για το δικό μου επάγγελμα. Καλώς σε βρήκα κιόλας. Να πω κιόλας σε αυτό το σημείο ότι θεωρώ ότι καλύτερη έναρξη αυτής της σειράς δεν μπορούσα να κάνω. Σας ευχαριστώ πολύ. Ήτανε, ξέρεις τι, είναι πάντα και όταν ήσουν καθηγήτριά μου, σε εκτιμούσα πάρα πολύ. Από το ΙΕΚ, καταρχάς να πω ότι έχω τελειώσει το ΙΕΚ Αγίου Δημητρίου, δεν ήταν? Ναι, Αγίου Δημητρίου. Ναι. Ήσουν εσύ, η Βάσο, η Φιλίππου και η Κατερίνα η Ζούνη. Ναι. Αυτές οι τρεις ήταν για μένα που ξεχωρίσατε κατευθείαν μέσα στο ΙΕΚ και μας βοήθησες πάρα πολύ και μας βοήθησαν και οι υπόλοιπες καθηγήτρες πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ, είναι τιμή μου και πραγματικά θεωρώ ότι είμαι τυχερή και που δούλεψα στο ΙΕΚ του Αγίου Δημητρίου έστω και για ένα μικρό διάστημα, αλλά και που γνώρισα και εσάς και σε ένα και τη Βάσο. Δεν έχω λόγια δηλαδή για να πω, ήταν μια πολύ ιδιαίτερη στιγμή και χαίρομαι πάρα πολύ μετά από τόσα πολλά χρόνια που καθόμαστε εδώ και μιλάμε. Ναι. Θέλω πρώτα να μου πεις τι έχεις σπουδάσει. Έχω σπουδάσει διακόσμηση στα ΤΕΗ, ήταν το πρώτο μου πτυχίο και το δεύτερο αρχιτεκτονική στο Μετσόβιο. Και έχω δουλέψει και σαν διακοσμήτρια. Για αρκετά χρόνια, μετά ακολούθησα την αρχιτεκτονική και στο τέλος, τα τελευταία 8-9 χρόνια, έχω εξειδίκευση στο Building Information Modeling. Τι είναι αυτό? Είναι ένας τρόπος να διαχειρίζεσαι την πληροφορία των έργων μέσα από τρισδιάστατα μοντέλα. Θα το αναλύσουμε λίγο αργότερα. Ναι. Να πω εγώ καταρχάς ότι τη Βίκη τη γνώρισα στην Ελλάδα. Ναι. Μετά είχαμε μιλήσει νομίζω μετά από ένα χρόνο και μου λες μάλλον φεύγω εξωτερικό κτλ. Ναι, και είχα περάσει και κάποια στιγμή γιατί είχαμε κάνει ένα σαν σεμινάριο για, αν θυμάσαι, για το βιομηχανικό σχεδιασμό. Ναι. Είχαμε φέρει κάποιους καθηγητές από το Μετσόβιο και εκεί συναντηθήκαμε πάλι και μετά χάθηκαν οι δρόμοι μας γιατί έφυγα εκτός Ελλάδος. Και έφυγες μετά στο εξωτερικό που πήγες? Πήγα Κατάρ. Πήγες Κατάρ. Ναι. Τώρα πόσα χρόνια είσαι στο Κατάρ? Είμαι 7 χρόνια. Εύκολα, δύσκολα? Αρχικά δύσκολα φυσικά, γιατί έχεις να αντιμετωπίσεις μια εντελώς άλλη νοοτροπία. Τα ωράρια είναι διαφορετικά και εγώ είμαι συγκεκριμένα στην κατασκευή και τα γραφεία μας είναι στο εργοτάξιο. Οπότε ξεκινάμε τη δουλειά στις 6 το πρωί, τελειώνουμε 4.30, 5.30, 6 άλλες φορές. Οπότε είναι πάρα πολλές οι ώρες. Είναι μεγάλα έργα, κρατικά έργα και υπάρχει πολύ μεγάλο άγχος. Φυσικά στην αρχή ήταν πολύ διαφορετικά. Το περιβάλλον είναι διαφορετικό, οι άνθρωποι διαφορετικοί, η κουλτούρα διαφορετική. Δηλαδή θέλεις χρόνο για να μπορέσεις. Ναι, και όχι μόνο να προσαρμοστείς, αλλά να μπορέσεις να επικοινωνήσεις με τους ανθρώπους, για να μπορείς να πεις ότι δουλεύεις. Καλά. Πλέον να πούμε ότι έχεις και μια κόρη. Φυσικά. Τώρα πόσο χρόνο είναι η κόρη σου? 17. Άρα την άφησες 10 χρονών σχεδόν. 5η δημοτικού. Ήταν 5η δημοτικού. Δύσκολο. Πάρα πολύ. Είχες σκεφτεί να την κατεβάσεις μαζί? Αρχικά φοβόμουν γιατί ήταν μια χώρα ξένη, με πολύ διαφορετική νοοτροπία και πρώτη φορά που κατέβηκα αποφάσισα να μην φύγω μαζί της. Αλλά όταν πήρα την απόφαση να φύγω, μου είχαν πει από την εταιρεία που θα κατέβαινα ότι θα κατέβω για 7 μήνες. Ναι. Μεγάλη διαφορά. Μετά από 7 μήνες πήρα μία άδεια, ήρθα Ελλάδα, θεωρώντας ότι θα μιλήσω με τα κεντρικά και θα τελειώσει η δουλειά μου, δηλαδή έκλεισα με το πρώτο έργο. Μου είπανε θα συνεννοηθείς όταν θα ανέβεις στο Κατάρ και όταν ανέβηκα Κατάρ είδα ότι μου είχαν ανανεώσει το συμβόλαιο και με είχαν στείλει σε ένα άλλο έργο χωρίς να ξέρω και έτσι κυλήσαν τα 7 χρόνια. Όσο ήμουνα στο Κατάρ προσπαθούσα να βρω έναν τρόπο να κατέβει, αλλά ξέρεις, είναι η γλώσσα, είναι η νοοτροπία, όλα τα σχολεία εκεί στο Κατάρ είναι ιδιωτικά, είναι πολύ ακριβά. Οπότε όλοι μαζί οι παράγοντες δεν συνενούσαν. Κάποια στιγμή την κατέβασα στο Κατάρ, την κατέβασα στο Κατάρ, ήρθε για 3 μήνες, είδε πώς ήταν τα πράγματα, δεν της πολύ άρεσε. Είπα καλύτερα να τελειώσει με το καλό στο ελληνικό σχολείο, γιατί τα σχολεία μας έχουν το καλύτερο επίπεδο γνώσεων, να ξέρεις.
σε σχέση με τα ιδιωτικά. Αυτό είναι κάτι που, να σου πω κάτι, είναι κάτι που σαν Έλληνες λέμε πάντα «Α, το σχολείο μας είναι χάλια, είναι όλα...» Όχι. Η Ελλάδα και όλη η Ανατολική Ευρώπη έχει τα πιο δύσκολα σχολεία και τα πιο δύσκολα πανεπιστήμια και πολυτεχνία. Γι' αυτό κιόλας, όταν βγαίνεις στο εξωτερικό, τα δικά μας τα πανεπιστήμια και τα πολυτεχνία είναι αναγνωρισμένα. Υπάρχει λίστα και μέσα στη λίστα από τα πρώτα θα δεις τα ελληνικά πανεπιστήμια και πολυτεχνία. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Και είναι κάτι που πρέπει να ακούγεται κιόλας. Ναι. Και μου λες ότι ήταν ακριβά τα σχολεία και τα λοιπά για να την κατεβάσεις ναι, κάτω. είναι δύσκολη ζωή. Καταρχάς, συγγνώμη. Ναι. Νομίζω όλοι αυτοί λέει, δεν λένε. Θεωρούν ότι είναι πάνω και εμείς είμαστε κάτω. Κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Κάπως έτσι. Ωραία, γι' αυτό εγώ το θεωρώ σαν κάτω, ενώ αυτοί θεωρούν σαν πάνω. Ναι. Αλλά οκ. Για πες μου. Οπότε έτσι πάρθηκε απόφαση και έμεινα και συνέχισα να δουλεύω και μικρή. Θα τελειώσει εδώ το σχολείο τελικά. Οκ. Ο πρώτος καιρός ήταν δύσκολος. Ναι. Μοναξιά. Απίστευτη. Ναι. Είχα το καλό ότι είχαμε κατέβει μια ομάδα Ελλήνων. Οπότε και μέναμε όλοι μαζί στα ίδια. Εκεί πέρα, για να καταλάβεις, δεν έχουμε ακριβώς πολυκατοικίες, έχουμε compounds. Μικρά διαμερίσματα ή μεγαλύτερα διαμερίσματα και μέναμε όλοι στο ίδιο κόμπλεξ διαμερισμάτων. Οπότε ο πρώτος χρόνος κύλησε λίγο καλά, αλλά έχεις απίστευτη μοναξιά και νοσταλγία για την οικογένειά σου και φυσικά για το παιδί μου. Ήταν δύσκολο. Ήταν μια φάση πολύ... Να πούμε και σε αυτό το σημείο, γιατί δεν ξέρω αν το έχουμε αναφέρει, ότι είσαι μια γυναίκα χωρισμένη. Ναι. Είπα μόνο εσύ να κατέβεις και δεν να κατέβει και ο σύζυγος. Ναι. Απλά ήθελα αυτό να το αναφέρω σαν πληροφορία. Άρα ο πρώτος χρόνος ήταν δύσκολος. Ναι. Υπήρχε πολύ μοναξιά. Ναι. Προσπάθησες να κάνεις παρέες, φιλίες. Δεν είμαι άνθρωπος που είμαι ανοιχτή σε νέες παρέες. Γνώρισα ανθρώπους, αλλά γενικά σε μια χώρα όπως είναι το Κατάρ, όπως είναι τα Ηνωμένα Εμιράτα, ο κόσμος θα κατέβει να δουλέψει και να φύγει. Ναι. Κανένας δεν είναι με το mentality ότι θα κάνει καλές φιλίες. Παρ' όλα αυτά γνώρισα ελάχιστους ανθρώπους οι οποίοι είναι φίλοι μου μέχρι τώρα. Okay. Αλλά είναι τόσες πολλές οι ώρες που δουλεύεις που δεν θα έχεις την επαφή που έχεις με ένα φίλο εδώ στην Ελλάδα. Και θεωρώ ότι και σαν άνθρωπος εγώ, δηλαδή αυτό είναι καθαρά προσωπική η γνώμη μου, ότι δεν μπορώ σαν άνθρωπος να κάνω εύκολα φιλίες, οπότε θεωρώ ότι δεν είναι εύκολο να κάνεις φιλίες κάπου εκτός. Ναι. Θα σου πω κάτι σημαντικό. Ναι. Όταν έχεις ένα στόχο να πας σε ένα μέρος για συγκεκριμένο λόγο να δουλέψεις, δεν έχεις στο πίσω μέρος του μυαλού σου το ότι θα βρω φίλους, θα φτιάξω το σπίτι μου, θα βρω μέρη, να φτιάξω την καθημερινότητά μου. Σαν στρατιωτάκι που θα κάνεις κάτι συγκεκριμένο και μετά θα φύγεις. Ναι, καταλαβαίνω αυτό που λες. Οπότε, εμένα, ο στόχος μου ήταν πάω, δουλεύω, γυρίζω πίσω. Ξαναπάω, δουλεύω, γυρίζω πίσω. Λοιπόν, οπότε δεν είχα στο νου μου. Και ίσως άλλοι άνθρωποι που πηγαίνουν, κατεβαίνουν Κατάρ ή Ηνωμένα Εμιράτα να έχουν διαφορετική ζωή. Ο λόγος που κατέβηκες? Καθαρά οικονομικός. Γιατί δεν έβρισκα δουλειά, γιατί ήταν η περίοδος που είχαμε την οικονομική κρίση και συγκεκριμένα η απόφαση να φύγω, ενώ μου το είχαν προτείνει 3 φορές, το είχα απορρίψει λόγω της κόρης μου. Πήρα την απόφαση να φύγω τελικά και είπα το ναι, μια εβδομάδα αφού έκλεισαν οι τράπεζες. Τότε, εκείνη την περίοδο. Τότε πήρα την απόφαση και τότε έφυγα. Τώρα παρένθεση, πάρα πολλές φορές έχω σκεφτεί το σαν γενιά, γιατί κοντά είμαστε ηλικιακά, ναι. Τι έχουμε ζήσει. Πανδημίες, οικονομική κρίση τεράστια. Όλο αυτό το πράγμα πραγματικά είναι στα εγγόνια μας. Αυτά που έχουμε να πούμε, θα λένε αποκλείεται. Τι έχει ζήσει πλέον αυτή, ρε παιδί μου, και αυτός. Έχουμε ζήσει πάρα πολλά πράγματα, πιστεύω, σαν γενιά. Ναι, κορονοϊός, όλη αυτή η πανδημία, σε κάποιους ανθρώπους πέρασε, κλείστηκα μέσα στο σπίτι μου. Εδώ, ας πούμε, για παράδειγμα, όποιος ήταν στην Ελλάδα, απλά κλειδώθηκε μέσα στο σπίτι του. Δύσκολο. Εγώ κλειδώθηκα σε μια ξένη χώρα για 2 χρόνια, 1,5 χρόνο. Έκανα 1 χρόνο και 8 μήνες να γυρίσω Ελλάδα. Είχαν κλείσει τα αεροδρόμια, περιμέναμε να βγει το εμβόλιο, δεν μας αφήναν να φύγουμε. Ήταν απίστευτο πράγμα. Απίστευτο πράγμα. Δηλαδή, ένιωθα ότι ζούσα σε ένα θρίλερ. Ναι, απίστευτο, απίστευτο. Και κάθε μέρα να πρέπει να δουλεύεις με ανθρώπους. Πολλοί άνθρωποι δούλευαν, δηλαδή οι φίλοι μου που ήταν στην Ευρώπη, δούλευαν remotely.
Όχι, εγώ και όλοι μας που ήμασταν κάτω στον κόλπο, επειδή υπήρχαν έργα και αυτά τα έργα έχουν deadlines, έπρεπε να πηγαίνουμε κάθε μέρα στο γραφείο με τις μάσκες, με τα γάντια και να μιλάμε και να περνάει ο εργάτης, που να μην φοράει μάσκα και να αρρωσταίνουμε και να είμαστε 100 άτομα σε ένα γραφείο και να αρρωσταίνουμε 10, 10, 10, 10, 20. Ήταν πολύ δύσκολο. Αυτό με τα εμβόλια καθυστέρησε λόγω της χώρας, δεν μπορούσαν να τα δώσουν πιο εύκολα στους μετανάστες. Τι ήταν αυτό που καθυστέρησε όλη την υπόθεση? Σε εμάς ευτυχώς δεν καθυστέρησε. Σε συγκεκριμένες χώρες δεν καθυστέρησε. Εμείς ξεκινήσαμε να κάνουμε τα εμβόλια νωρίτερα από άλλες χώρες. Ναι. Και μετά τα εμβόλια ήρθανε, δηλαδή ξεκινήσανε από την Κίνα και σιγά σιγά κατευθυνθήκαν όπως ερχόταν ο ιός, έτσι ερχόντουσαν και το εμβόλιο. Ναι. Οπότε μετά ήρθανε σε εμάς και μετά ήρθανε στην Ευρώπη. Ναι, κατάλαβα τι λες. Οπότε ξεκίνησα με τα εμβόλια νωρίς. Κατάρ. Μια χώρα που είναι full σεξιστική. Ναι, ναι. Πώς το έχεις βιώσει αυτό? Δεν με έχει επηρεάσει. Είμαι σε ένα επάγγελμα το οποίο είναι καθαρά αντρικό. Αλλά να ξέρεις ότι οι γυναίκες έχουν τη δύναμη του λόγου. Okay. Υπάρχουν φυσικά περιπτώσεις, όπως σου είπα, η κατασκευή είναι καθαρά αντρική υπόθεση. Ναι. Είναι λίγες οι γυναίκες. Στην αρχή μπορεί να με πήρανε όχι ελαφριά, αλλά να μην θεωρούσαν ότι θα έχω τη δύναμη της γνώμης που θα είχε ένας άντρας. Αλλά με τον καιρό κατάλαβαν ότι και γνώμη έχω και κάθε γυναίκα που έχει πάει, που δουλεύει μαζί μας στο Κατάρ. Είμαστε λίγες, αλλά είμαστε δυνατές. Έχουμε τη γνώμη του λόγου μας και θα υποστηρίξουμε τα πιστεύω μας και θα ακουστούμε και είμαστε και σεβαστές. Είναι λίγες οι γυναίκες που δουλεύουν, αλλά αυτές οι γυναίκες που έχουν πάρει αποφάσεις και δουλεύουν είναι γυναίκες οι οποίες έχουν το σεβασμό των αντρών. Υπάρχει σεξισμός, αλλά πρέπει να είσαι δυνατός. Σου έχει τύχει κάποιο ακραίο σκηνικό ή αν σου έχουν πει κάποιο ακραίο σκηνικό? Αν ήμουν κι εγώ γυναίκα και είχα μία κόρη, να πω τη μαύρη αλήθεια, θα το σκεφτόμουν 2 φορές. Ναι. Για να κατέβω σε αυτή τη χώρα. Ναι. Για το λόγο ότι μπορεί να μην σου έχει τύχει εσένα, μπορεί να είσαι πολύ ισχυρή προσωπικότητα, μπορεί. Αλλά δεν ξέρεις ένα παιδί τι μπορεί να κάνουν. Έχω ακούσει ιστορίες όπως όλοι μας έχουμε ακούσει ιστορίες. Αλλά προσωπικά δεν μου έχει συμβεί κάτι. Ναι. Μπορώ να πω ίσως και είμαι τυχερή. Έχω βρεθεί με ανθρώπους οι οποίοι μου έχουν δείξει σεβασμό και δεν έχω ζήσει ακρότητα σεξιστική. Μπορεί να τύχει σε χώρες οι οποίες είναι συντηρητικές. Μου έχει τύχει το πολύ απλό να πάω στο μουσείο και να μου πούν σας παρακαλούμε καλύψτε τους ώμους σας. Και να μου δώσουν, έχουν φουλαράκια που μπορείς να καλυφθείς. Είναι, σου λέω, και αυτό μέσα στα πλαίσια της κουλτούρας της χώρας. Το σέβεσαι. Δεν είναι κάτι το τραγικό, θα το σεβαστείς. Αλλά δεν μπορώ να το θεωρήσω σεξιστικό. Είναι περισσότερο κομμάτι της κουλτούρας τους και όχι... Ναι, καταλαβαίνω πώς το λες. Πάμε τώρα να επιστρέψουμε και θα ξαναεπανέλθουμε λίγο έτσι στα πιο τέτοιο. Μάλλον όχι. Θα κάνω άλλη ερώτηση τώρα. Ναι. Φίλους προσπάθησες να κάνεις, Έλληνες προσπάθησες να κάνεις φίλους? Γιατί συνήθως οι πιο πολλοί, να πω τη μάλλον αλήθεια, γιατί έχω ζητήσει και με πάρα πολλούς φίλους μου που έχουν φύγει εξωτερικό και οτιδήποτε άλλο, δυστυχώς αυτό που ακούω πάντα είναι μην μπλέξεις με ελληνικές παρέες. Είναι φάση νόμος. Όλοι μου λένε, εντάξει, αν φύγεις ποτέ στο εξωτερικό, μην μπλέξεις με ελληνικές παρέες, με ξένους. Μόνο. Γιατί θα σε εκμεταλλευτούν, γιατί θα σε κάνουν και αυτό το λένε όλοι. Όχι μόνο οι Έλληνες, αλλά οποιοδήποτε πάει να προσπαθήσει να κάνει παρέα με κάποιον άλλον σε μία ξένη χώρα και ο οποίος είναι ομοεθνής του, θα δυσκολευτεί. Δυσκολεύεσαι συνήθως. Εγώ είχα και το plus. Ας πούμε, ήταν λίγο μεγαλύτερη δυσκολία μου, γιατί συνήθως οι γυναίκες που κατεβαίνουν σε χώρες όπως είναι το Κατάρ, συνήθως κατεβαίνουν με τους άντρες τους και τις οικογένειές τους και αυτές δεν δουλεύουν. Ναι. Ενώ εγώ δουλεύω. Οπότε και χρόνο δεν είχα και κοινά δεν είχαμε. Οπότε ήταν δύσκολο. Έχω γνωρίσει πολύ αξιόλογους, εξαιρετικούς ανθρώπους. Ένα ζευγάρι που ακόμα κρατάω επαφή, κατεβήκαμε μαζί Κατάρ και το ζευγάρι γύρισε Ελλάδα, ακόμα κρατάμε επαφή και τους θεωρώ φίλους μου. Ελάχιστα άτομα που τα γνώρισα εκεί από άλλες χώρες, αλλά ελάχιστα, μετρημένα στα δάχτυλα. Γενικά, παρέες με Έλληνες, να πάμε Πάσχα, να πάμε Χριστούγεννα, όχι. Θα σου πω κάτι, είσαι και έχεις πάρει αυτή τη μετάβασή σου, αυτό το ταξίδι σου, αυτή την πορεία σου στο Κατάρ. Θεωρώ είναι ένας προσωρινός προορισμός. Ως θέσμα, δεν θα πεις
να ζήσω εδώ Χριστούγεννα, να ζήσω εδώ Πάσχα, να ζήσω εδώ κάτι. Είναι καθαρά τελείωσε η δουλειά μου, φεύγω. Είναι και ψυχολογικό, γιατί δεν μπορώ να δεχτώ να χαρώ μία γιορτή, όπως είναι τα Χριστούγεννα και το Πάσχα, και το παιδί μου να είναι μακριά. Για μένα δεν υπάρχουν αυτές οι γιορτές εκεί. Θα έρθω και θα τη χαρώ με την κόρη μου. Δεν θα τη χαρώ εκεί, είναι ψυχολογικό. Νιώθω τύψεις, νιώθω άσχημα, πάρ' το όπως θες. Δεν το νιώθω να το κάνω. Έχουμε συζητήσει και off κάμερας και μου έχεις πει ότι ένας λόγος που πήρες αυτή την απόφαση για να φύγεις κάτω ήταν η κόρη σου. Ναι, 100%. Πώς θα υποστηρίξεις το παιδί σου σε μια τόσο δύσκολη οικονομική κατάσταση. Το παιδί σου είναι σε μια ηλικία στο δημοτικό και ξέρεις ότι έρχονται χρόνια τα οποία θα θέλει πλήρη υποστήριξη. Να φτάσει να γίνει ένας ενήλικας που να έχει πάρει τα εφόδια, να πάρει τις αποφάσεις του για να κάνει το δικό του δρόμο, τα δικά του βήματα. Λοιπόν, και δεν γινόταν να τα παρατήσω. Όταν σου δίνεται μια ευκαιρία στη ζωή, δεν μπορείς να την αφήσεις για κανένα λόγο, δεν ξέρεις πού θα σε οδηγήσει. Έτσι τουλάχιστον πιστεύω. Λοιπόν, ήταν μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για μένα να υποστηρίξω τον εαυτό μου, την οικογένειά μου, την κόρη μου και γι' αυτό πήρα την απόφαση. Πάμε τώρα στα επαγγελματικά, να το ελαφρύνουμε λιγάκι. Μου είπες, έχεις πάρει εξειδίκευση πάνω στο virtual, στο ψηφιακό... Ναι, στο BIM. BIM σημαίνει Building Information Modeling. Θεωρείς ότι είναι εξέλιξη αυτό? Να πούμε καταρχάς, θες να το αναλύσεις λίγο πιο πολύ? Εγώ ξέρω περίπου, γιατί το έχουμε συζητήσει. Ναι. Τι κάνει ακριβώς? Είναι ένας τρόπος να κάνεις συνεχή έλεγχο μιας κατασκευής και να διαχειρίσεις την πληροφορία της κατασκευής από την αρχή του σχεδιασμού μέχρι το τέλος, μέχρι την κατασκευή και την χρήση της κατασκευής. Σαφώς και είναι η εξέλιξη. Βρισκόμαστε στην εποχή της πληροφορίας. Πληροφορία πια μπορεί να διαχειριστεί, μπορεί να γίνει control, μπορείς να τη ρευστοποιήσεις. Και αυτό γίνεται και με το BIM. Τώρα, άμα θες να σου πω συγκεκριμένες λεπτομέρειες, πώς το κάνουμε? Το κάνουμε δημιουργώντας ένα μοντέλο τρισδιάστατο. Αλλά δεν παραμένει στο μοντέλο το τρισδιάστατο. Το μοντέλο αυτό ξεκινάει από το σχεδιασμό με συγκεκριμένα βασικά γεωμετρικά σχήματα, οπότε ας πούμε ότι έχουμε παράδειγμα ένα κτίριο. Ξεκινάμε λοιπόν το σχεδιασμό ενός κτιρίου. Δημιουργούμε ένα τρισδιάστατο μοντέλο, το οποίο μας δίνει πληροφορίες για τα βασικά υλικά, μας δίνει πληροφορίες για το ύψος, για το μέγεθος, μπορούμε να μελετήσουμε τη στατική, μπορούμε να μελετήσουμε τα μηχανολογικά του, τον προσανατολισμό του και έτσι λοιπόν παίρνουμε απόφαση και δημιουργούμε ένα μοντέλο το οποίο από αυτό θα δημιουργηθούν τα σχεδιαστικά σχέδια. Και φυσικά μπορείς να δημιουργήσεις και τη λίστα των υλικών που θα χρειαστούν για να κατασκευαστεί. Τι έχεις λοιπόν? Ένα μοντέλο με αυτές τις πληροφορίες, τα σχέδια που χρειάζεται ο κάθε κατασκευαστής για να μελετήσει και να μπορέσει να κατασκευάσει και το πλαφόν, το κόστος της κατασκευής. Με αυτό το πακέτο το διαθέτεις σε διάφορους κατασκευαστές. Ο κάθε κατασκευαστής κάνει τη μελέτη του και γυρίζει πίσω προς τα εσένα, προς ο οποίος μπορεί να σου σχεδιαστείς και σου λέει ότι εγώ μπορώ να σου αναλάβω το έργο με αυτό το κόστος. Όταν λοιπόν ο σχεδιαστής αποφασίσει ότι αυτός ο κατασκευαστής θα ξεκινήσει την κατασκευή, του δίνει το μοντέλο, τα σχέδια και ο κατασκευαστής συνεχίζει το μοντέλο με περισσότερη λεπτομέρεια, γεωμετρικά, με προσανατολισμό σε συγκεκριμένες συντεταγμένες που βρίσκεται το κτίριο, κάνει αλλαγές στο σχεδιασμό, γιατί μπορεί ο σχεδιασμός με την κατασκευή να διαφέρει, μπορεί να υπάρξουν λόγοι που να χρειαστεί ο σχεδιασμός να αλλάξει. Έρχεται σε επαφή με τους προμηθευτές και οι προμηθευτές του δίνουν συγκεκριμένα υλικά, οπότε έχεις συγκεκριμένα υλικά, συγκεκριμένη γεωμετρία, συγκεκριμένο κόστος και μπορείς να παράγεις τα σχέδια για την κατασκευή. Όταν τελειώνει η κατασκευή και κατά τη διάρκεια της κατασκευής και βάσει των αλλαγών που γίνονται, αλλάζει και το μοντέλο και προχωράει προς το στάδιο του ως κατασκευάστη, του as built. Σε αυτή την περίπτωση, δουλεύεις περισσότερο την πληροφορία. Ποια είναι η πληροφορία αυτή? Όταν στο τέλος τελειώσει το έργο, θα υπάρχει κάποια εταιρεία, κάποιος οργανισμός που θα διαχειριστεί αυτό το έργο. Αυτή η εταιρεία ή αυτός ο οργανισμός χρειάζεται συγκεκριμένους κωδικούς
για να μπορέσει να αντιληφθεί μέσα στις συντεταγμένες που βρίσκονται βασικά μηχανολογικά στοιχεία του εξαερισμού ή που βρίσκονται τα φώτα των εξόδων κινδύνου ή που βρίσκονται πυροσβεστικές φωλιές. Ναι. Βάσει λοιπόν της χρήσης του έργου και το τι χρειάζεται ο κάθε οργανισμός που θα διαχειριστεί το έργο, δημιουργείς μέσα από meeting και συζητήσεις με τον σχεδιαστή, με τον κατασκευαστή, με τον προμηθευτή, με τον πελάτη, με την κυβέρνηση, με τον οποιοδήποτε και δημιουργείς κωδικούς οι οποίοι είναι μοναδικοί κωδικοί. Το τέλος λοιπόν, τι έχεις? Έχεις ένα μοντέλο τρισδιάστατο με όλη τη λεπτομέρεια που θα μπορούσε να έχει ως κατασκευάστη, να βγάλεις μέσα από το μοντέλο τα σχέδια του ως κατασκευάστη και φυσικά τους μοναδικούς κωδικούς. Έχοντας λοιπόν όλες αυτές τις σειρές των μοντέλων, μπορείς ακόμα να τσεκάρεις πώς κοστολογήθηκε αρχικά το έργο και πόσο τελικά αυτό το έργο πραγματοποιήθηκε. Αυτό ονομάζεται change management. Σου λέω πολύ γενικά, με πολύ γενικούς όρους. Καταλαβαίνω. Μπορείς να συνδυάσεις το μοντέλο αυτό με laser scanner. Για παράδειγμα, θέλεις να φτιάξεις δεξαμενές πετρελαίου σε μία περιοχή που υπάρχουν ήδη κάποιες δεξαμενές ή κάποια άλλα facilities. Ναι. Τι πρέπει να κάνεις? Δεν μπορείς να σχεδιάσεις αν δεν λάβεις υπόψη σου και τα υπάρχοντα. Σκανάρεις τα υπάρχοντα. Τα υπάρχοντα όταν τα σκανάρεις, μπορείς να το κάνεις σημεία μέσα σε ένα τρισδιάστατο. Ανάλογα με την πυκνότητα των σημείων, δημιουργείς όγκους. Υπάρχει και τρόπος αυτά τα σημεία να τα κάνεις όγκους, να τα κάνεις meshes and solids που λέμε. Και να πάρεις και το design μοντέλο, το σχεδιαστικό μοντέλο και να το αντιπαραβάλεις με αυτό το οποίο έχεις σκανάρει και να δεις, κλασάρουνε, έχω πρόβλημα, τι υπάρχει από κάτω, θέλω να κάνω ένα υπόγειο. Μήπως από κάτω έχω κάποια άλλη εγκατάσταση. Θέλω να περάσω τις σωλήνες αποχετεύσεις. Μήπως όμως εδώ εγώ θα χτυπήσω με άλλους σωλήνες, με σωλήνες καυσίμου κτλ. Άρα θεωρείς ότι το επάγγελμα, μάλλον η εξειδίκευση που έχεις πάρει είναι το μέλλον. Από ό,τι καταλαβαίνω, από ό,τι συζητάμε. Είναι το μέλλον, δεν μπορώ να το θυμηθώ στα ελληνικά. Δεν πειράζει, οκ. Είναι mandatory σε κάθε contract που υπάρχει στην Αγγλία και στο Ντουμπάι και στην Κίνα και στην Ιαπωνία και στην Αμερική. Με ποια έννοια? Ότι το έργο αυτό θα είναι beam-oriented, δηλαδή το μοντέλο και η βασική μέθοδος στην οποία θα ακολουθηθεί από τον κατασκευαστή και από όλους οι οποίοι θα μετέχουν στο έργο για να γίνει το έργο, να κατασκευαστεί το έργο. Η εταιρεία που δουλεύει στο Κατάρ είναι ελληνική, ενώ η μαμά εταιρεία είναι ελληνική. Είναι λιβανέζικη με γραφεία κεντρικά στην Ελλάδα. Από ό,τι καταλαβαίνω κάνουν και κάποια έργα στην Ελλάδα. Όχι. Καθόλου. Όχι. Εγώ νομίζω ότι και θέλω τώρα να ρωτήσω αν έχουν αναλάβει κάποιο έργο. Τα έργα τους όχι. Τα έργα τους έχουν συνεργαστεί, από ό,τι ξέρω, για συγκεκριμένα θέματα. Τα έργα τους είναι όλα στο εξωτερικό. Εσύ, σαν Βίκη, ποια έργα έχεις αναλάβει στο Κατάρ? Έχω αναλάβει, το πρώτο μου έργο ήταν ένα νοσοκομείο, το οποίο είναι μέσα στο εκπαιδευτικό σύμπλεγμα, τέλος πάντων, νοσοκομιακό εκπαιδευτικό σύμπλεγμα, το ΣΥΝΤΡΑ. Το δεύτερο μου έργο ήταν δεν είναι μικρά έργα, το ονομάζεται Muserib Development Phase 4, το οποίο είναι οικοδομικά τετράγωνα μέσα στο κέντρο της πόλης, τα οποία είναι σαν πρότυπο, έχουν πάρει κιόλας βραβείο ως πρότυπο Smart City. Έχει καταστήματα, έχει μολ, έχει τζαμιά, έχει ξενοδοχεία. Είναι λοιπόν ένα τεράστιο κομμάτι μέσα στο κέντρο της πόλης, το οποίο διατηρεί τα παραδοσιακά του στοιχεία, τα διατηρεί στα μοτίβα, στα υλικά, αλλά είναι μια υπερσύγχρονη μικρή smart city. Αυτό ήταν το δεύτερο. Το τρίτο ήταν 2 μεγάλοι σταθμοί στο μετρό της Ντόχας. Νομίζω έχεις αναλάβει και στην Ελλάδα κάποιο μετρό. Είχα αναλάβει, δούλευα με μια εταιρεία σαν σχεδιαστής για την επέκταση του ελληνικού. 4 σταθμούς. Τώρα, μου έρχονται αναμνήσεις αυτή τη στιγμή και θυμάμαι για ποιο λόγο μου είχες πει ότι δεν βάλανε γρανίτη μέχρι τέρμα πάνω για να κερδίσουν κόστος και...
Ναι, πάρα πολλά. Όταν δουλεύεις σε ένα έργο, ξέρεις και την ιστορία. Ναι. Καμιά φορά λες, μα γιατί το έκανε έτσι, μου υπάρχει ένας λόγος πίσω από κάθε τι. Τότε μου είχε κάνει. Γιατί εγώ, σαν απλός πολίτης που έμπαινα στο μετρό, τότε έλεγα ενδιαφέρον που είναι ως τα 2 μέτρα ο γρανίτης, παιδάκι, και μετά χρώμα. Αλλά υπήρχε κάποιος λόγος που. Ναι, ήταν... πάντα. Υπάρχει λόγος. Και τα υλικά. Και υπάρχει λόγος και στην ιδιότητα των υλικών. Γιατί να χρησιμοποιήσεις ένα υλικό μέχρι ένα σημείο, δεν είναι μόνο οικονομικό. Μπορεί να θες να προστατεύσεις, να το βάλεις στο γρανίτη στο σημείο που ο κόσμος περνάει και αν ήταν απλά χρώμα θα έπρεπε να ξαναβαφτεί και να ξαναβαφτεί. Οπότε ουσιαστικά θα ήταν πολύ πιο ακριβό να βάλεις ένα χρώμα από το να βάλεις στο γρανίτη. Ενδιαφέρον πάρα πολύ. Και τώρα θέλω να κάνω μία ερώτηση. Μου είπες, σπουδάσει διακοσμήτρια. Ναι. Και μετά αρχιτεκτόνισσα. Ναι. Βλέπεις διαφορές? Γιατί, να πω τώρα, να βάλω μια παρένθεση, γιατί ο κόσμος που μην το γνωρίζει. Υπάρχει πάντα μια κόντρα πολιτικός μηχανικός με αρχιτέκτονα, Ναι. στάνταρ, και μετά υπάρχει αρχιτέκτονας με διακοσμητής. Ναι. Που θα κάνω τώρα και άλλη μια ακόμα παρένθεση για τα παιδιά που θέλουν να μπουν σε μια σχολή ή θέλουν να το σπουδάσουν αυτό το πράγμα. Σαν διακοσμητής μου είχε κάνει εντύπωση τότε που δεν θυμάμαι ποια καθηγήτρια είχε έρθει και μας είχαν πει, παιδιά, σήμερα θα σας πούμε τα δικαιώματά σας σαν διακοσμητής. Και είναι πολύ σωστό αυτό που κάνουν, γιατί και εγώ ως φοιτήτρια της διακόσμησης θυμάμαι ότι παλεύαμε για τα δικαιώματά μας. Ναι. Τότε. Είναι πάρα πολύ παράλογο για μένα να έχω τελειώσει διακόσμηση, να έχω κάνει 4,5 χρόνια σπουδές και 6 μήνες την πρακτική μου και να έχω πολύ λιγότερα δικαιώματα από έναν αρχιτέκτονα, ο οποίος τελικά θα έρθει και θα μου πάρει τη δουλειά ως διακοσμητής. Στο λέω αυτό καθαρά, είμαι και διακοσμήτρια και αρχιτεκτόνισσα, Ναι. και μου έχουν τύχει vice versa. Ναι. Έχω δουλέψει ως διακοσμήτρια σαν αρχιτεκτόνισσα, δηλαδή να δουλεύω αρχιτεκτονικά, και αρχιτεκτόνισσα ως διακοσμήτρια. Πρέπει ο καθένας να ξέρει τα δικαιώματά του. Είναι το σημαντικότερο. Τώρα, και τότε να πω και όλες τι μας είχαν πει, μας λένε ότι αν έχει τελειώσει κάποιος ΤΕΙ διακόσμηση, αν έχει τελειώσει κάποιος ΙΕΚ διακόσμηση, αν ο μανάβος στη γειτονιά έχει πάρει το Elder Decoration και λέει είμαι διακοσμητής, έχει τα ίδια δικαιώματα. Και ήμουν σε μια φάση, έγινε. Δεν είναι κάτι που τότε πραγματικά σαν μαθητής, σαν φοιτητής, με είχε στεναχωρήσει, γιατί λέω, οκ. Και... Ναι, και πρέπει να αλλάξει. Βέβαια... Η γνώση, θα μου πεις τώρα και θα συμφωνήσω απόλυτα. Ότι... Εγώ πιστεύω πόσο κυνηγάς τη δουλειά σου, χάνεις στα βασικά, δηλαδή το δικό σου μισθός δεν θα είναι ίδιος μισθός με κάποιον αρχιτέκτονα. Ναι. Αυτά είναι τα προβλήματα με τα δικαιώματα που λέμε. Αλλά νομίζω όμως τώρα ότι η διακόσμηση, αλλά τα ΤΕΙ της διακόσμησης βρίσκονται σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Θα έπρεπε, εγώ θεωρώ, να δώσουμε βάση και στα ΙΕΚ. Υπάρχουν πολλά άτομα που είναι πραγματικά ταλαντούχα, που δουλεύουν κάθε πρωί, που πηγαίνουν το απόγευμα, σπουδάζουν μέχρι τις 9 και τις 10, κάθονται να διαβάσουν, και ξέρουμε πολλά τέτοια άτομα, τα οποία εγώ θεωρώ θα πρέπει να έχουν δικαιώματα, όπως έχουν και τα άτομα, όχι των ΤΕΙ, αλλά όπως έχουν όλα τα άτομα στην αγορά. Τα δικαιώματα όμως, δεν ξέρω κατά πόσο συμφωνείς, είναι κυρίως ας πούμε, όταν έχεις να κάνεις με δουλειές όπως είναι του δημοσίου. Mm-hmm. Δηλαδή, όταν είσαι από το ΤΕΙ μπορείς να δώσεις σε ένα διαγωνισμό, όταν είσαι από ΑΕΗ, ΤΕΙ κτλ. Αλλά όταν έχεις τελειώσει με ένα ΙΕΚ, δεν έχεις το δικαίωμα να δώσεις, ας πούμε, για παράδειγμα, κατά τα κτίρια. Νομίζω δεν ξέρω αν μπορείς τώρα να έχει αλλάξει. Είδες, και αυτό σου λέω. Είναι κάτι, κάποτε. νομίζω, με πολύ μεγάλο αστεράκι αυτή τη στιγμή, γιατί θυμάμαι κιόλας ότι τα ΙΕΚ ήταν σαν να είναι ούτε τριτοβάθμια εκπαίδευση, ούτε δευτεροβάθμια εκπαίδευση, ήταν σαν να ήταν διομισοβάθμια εκπαίδευση. Ναι. Ήταν ακριβώς η μέση. Ναι. Νομίζω τώρα ότι έχει αλλάξει κάτι με τα ΤΕΙ, που βέβαια έχει αλλάξει κιόλας ότι πλέον δεν υπάρχουν ΤΕΙ. Ναι, δεν είναι. Έχουν αλλάξει πάρα πολλά. Έχω φύγει για πάρα πολλά χρόνια πλέον από τη Θρανία. Εγώ, οπότε δεν μπορώ να σου πω ότι είμαι αυτή η οποία θα σου μιλήσω για τα δικαιώματα. Ναι. Όπως πάλι κάτι άλλο που θέλω να πω, τελείωσα δημόσιο ΙΕΚ. Τότε έλεγαν πολλοί, να πας σε ένα ιδιωτικό, να πας σε αυτά. Ήμουνα τυχερός που πήγα σε δημόσιο. Τη γνώση που πήρα στο δημόσιο ΙΕΚ δεν θα την έπαιρνα ποτέ σε ένα
ιδιωτικό. Το λέω με το χέρι στην καρδιά. Μπορεί να έτυχαν οι καθηγητές που ήταν τότε εκείνη την περίοδο, μπορεί να έτυχε ο διευθυντής και μετά τη διευθύντρια. Το έζησα γιατί στο συγκεκριμένο ΙΕΚ μετά εργάστηκα νομίζω ή ένα εξάμηνο χρόνο, δεν θυμάμαι τώρα αυτή τη στιγμή, σαν βοηθός εργαστηρίου στο ΟΤΟΚΑΤ μαζί με την κυρία Ζούνη και τη Βάσο, τη Φιλίππου. Το έζησα από όλες τις πλευρές. Θεωρώ ότι δεν αξίζει να πας σε ένα ιδιωτικό από ότι ένα δημόσιο. Το δημόσιο μένει πάρα πολύ καλά. Είναι ο καθηγητής, είναι ο μέντορας που θα έχεις, Ναι. θεωρώ. Μπορεί να πετύχεις και είναι όπως είναι και οι φοιτητές που είναι, λέγαμε κι εμείς, ότι είναι φουρνιές φοιτητών οι οποίοι είναι εξαιρετικά μυαλά και είναι φουρνιές φοιτητών που περνάνε... Ναι. Ισχύει αυτό. Είναι οι άνθρωποι. Είναι οι άνθρωποι που κάνουν τις ευκαιρίες. Αλλά να σου πω κάτι, μου είχε τύχει μια καθηγήτρια που ήταν διακοσμήτρια να την πετύχω σε ιδιωτική σχολή και να διδάσκει δομικά και όλα αυτά τα κατασκευαστικά. Δεν μπορεί μια διακοσμήτρια να μιλήσει για. Κατάλαβες ποιο λέω. Με την τεχνογνωσία που μπορεί να έχει ένας αρχιτέκτονας ή ένας πολιτικός μηχανικός. Ναι, είναι πολύ διαφορετικά. Ναι. Είναι πολύ διαφορετικά. Έτσι είναι, αλήθεια είναι. Λοιπόν, και τότε σήμερα κατάλαβα τη διαφορά. Ήμασταν πάλι τυχεροί ότι όλοι οι καθηγητές μας δεν ήταν απλά είμαι καθηγητής. Είχαν ή εμπειρία πάρα πολλά χρόνια ή ήταν ήδη μέσα στο χώρο και απλά κάνουν σαν εξτρά αυτό το πράγμα. Εγώ θα ήθελα να φέρω κάτι. Θα ήθελα να φύγουμε από τις ταμπέλες για κοσμητής, αρχιτέκτονας, οτιδήποτε και να αγαπάμε τη γνώση και την εξέλιξη. Δηλαδή, αν όντως είσαι ευχαριστημένος ως διακοσμητής, ναι. Αν θες κάτι παραπάνω, ναι. Όχι, Ναι. και δεν υπάρχει στερεότυπο διακοσμήτρια, αρχιτέκτονας. Υπάρχει στερεότυπο εσύ τι αγαπάς για μένα. Δηλαδή, εγώ ήθελα από μωρό παιδί, από πολύ μωρό παιδί, αγαπούσα να χτίζω. Έδωσα πανελλήνιες, δεν τα κατάφερα την πρώτη χρονιά. Τη δεύτερη χρονιά έχασα την αρχιτεκτονική για πάρα πολύ λίγο. Δεν ήθελα να πάω διακόσμηση. Είχα κι εγώ την οτροπία ότι από μπαμπά, παππού, αρχιτέκτονας και γιατρός. Ναι. Το οποίο τελικά δεν ίσχυε, γιατί η διακόσμηση μου έδωσε ένα εκπληκτικό άνοιγμα. Δούλεψα για τουλάχιστον 5-6 χρόνια, έκανα δεν θυμάμαι πόσα, πάνω από 100 καταστήματα, από το μικρότερο μαγαζάκι στον Πειραιά μέχρι πολυκατάστημα καλλιτικών. Γνώρισα εξαιρετικούς ανθρώπους, έχω ακόμα φίλους και ήταν ένα πολύ, πολύ υπέροχο ταξίδι για μένα και από εμπειρία. Μου έδωσε την εμπειρία του να μάθω τη λεπτομέρεια των επίπλων, των υλικών. Δούλευα βιομηχανικό σχέδιο, CNC μηχανές. Μου έδωσε πολύ μεγάλη εμπειρία στο πώς θα μιλήσω και θα διαχειριστώ με τον πελάτη, γιατί τότε δουλεύαμε από το σχεδιασμό μέχρι το να παραδώσω το κλειδί. Αυτό που κάνω τώρα, Ναι. αλλά το κάνω, γι' αυτό σου λέω, εξέλιξη. Ήταν τόσο τεράστια η εμπειρία, τόσο καλή εταιρεία που δούλεψα τότε και τόσα πολλά τα εφόδια που πήρα, που ποτέ μη λες ποτέ. Μην ακούς αρχιτέκτονας, διακοσμητής, δεν υπάρχουν αυτά. Τώρα πια δεν έχουμε σύνορα, δεν έχουμε στερεότυπα. Είμαστε άνθρωποι που ζούμε στον κόσμο της πληροφορίας. Απέκτησε πρόσβαση στην πληροφορία. Βρες τρόπο να διαχειριστείς την πληροφορία. Αυτό είναι το κλειδί. Δεν είναι τόσο το επάγγελμα, αλλά από αυτό που κάνεις, μάθε να διαχειρίζεσαι την πληροφορία. Και εδώ θα να πω δύο πράγματα. Θα πω μια χιουμοριστική ιστορία και κάτι που σχετίζεται με όλους τους μαθητές, με αυτούς που είναι ήδη φοιτητές, που θέλουν να γίνουν ό,τι τα πάντα. Πρώτο πράγμα για τους φοιτητές, μαθητές και όλα αυτά. Και μέσα στο ΙΕΚ υπήρχαν άνθρωποι, γυναίκες, άντρες, τα πάντα, που μπορεί να ήταν το 20 και όντως να βγάζουν το τελικό του αποτέλεσμα το 20. Αλλά δεν έκαναν τίποτα στη ζωή τους. Δεν το ακολούθησαν αυτό το επάγγελμα. Και υπήρχαν μαθητές που μπορεί να ήταν το 11, τώρα το λέω το 20 είναι το άριστα το 20 για να καταλαβαίνουν, Ναι. γιατί μπορεί να έχει αλλάξει και πάλι και αυτό. Λοιπόν, και με βάση το 10. Και έχουν κάνει τεράστια πράγματα, πολύ καλές δουλειές και έχουν εξελιχθεί. Ή παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή είμαι ένας άνθρωπος που δεν έχω σπουδάσει ούτε βιντεογράφος, ούτε φωτογράφος, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Είμαι αυτοδημιούργητος. Είναι πάρα πολλές φορές δεν πάει να πετύχεις τελειώς κάτι. Και wow. Αν το έχεις, αν θες να μελετήσεις, να εξελιχθείς και όλα αυτά τα συναφή, εκεί προχωράς. Έχεις την τρέλα, έχεις την δόξα για τη μάθηση, έχεις τα κότσια. Ξεκίνα, κινήσου, θα ανοίξουν οι δρόμοι, θα ανοίξουν οι πόρτες. Κάνε την προσπάθειά σου. Άμα δεν κινείσαι,
δεν πρόκειται να καταφέρεις κάτι. Και όχι να καταφέρεις στο επίπεδο τι θεωρούν οι άλλοι να καταφέρεις, εσύ σαν άνθρωπος μέσα σου νιώθεις ικανοποιημένος με αυτό που κάνεις. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Ναι. Και τώρα θα πω και τη χιουμοριστική ιστορία. Yeah. Είχα γνωρίσει κάποια στιγμή κάποια διακοσμήτρια στα Βόρεια Προάστια. Δεν θα πω το όνομα, την πούμε Μαρία. Ας την πούμε Μαρία. Ωραία. Λοιπόν, η Μαρία τι έκανε. Είχε αέρα. Ήταν διακοσμήτρια. Δεν πρέπει να έχει τελειώσει ούτε καν η ΕΚ. Ήταν αυτό που είπαμε την τελευταία επιλογή. Μ' ανάβεις και έχει πάρει το εντεκορασιόν. Ναι. Αυτό. Λοιπόν, η Μαρία εμφανιζόταν με μια Mercedes CLK. Κάμπριο, είχε μία τσάντα Louis Vuitton, πήγαινε στον οικοδομή, την πέταγε κάτω και έλεγε εγώ είμαι. Και είχε αυτόν τον αέρα και με αυτόν τον αέρα είχε καταφέρει να κλείνει δουλειές. Και μου είχε κάνει, λέω, κοίτα ρε παιδί μου, γιατί έχει μία. Που πραγματικά είχα δει και τις δουλειές της και οι πελάτες της πάντα δεν ήταν ευχαριστημένοι, αλλά είχε αυτόν τον αέρα. Είχε αυτή την ψυχολογία ότι εγώ είμαι και καμία άλλη, που δεν ήταν απλά μία φούσκα. Που βέβαια τώρα μετά από χρόνια έμαθα ότι έσκασε αυτή η φούσκα, γιατί κάποια στιγμή τελείωσε και η CLK, τελείωσε και η Louis Vuitton τσάντα και. Ήταν καθαρά μία διακοσμήτρια του φαίνεστε. Θα σου πω την αντίθετη περίπτωση. Θα σου πω μια άλλη ιστορία. Όταν δούλευα ως διακοσμήτρια, κάποια στιγμή ξέρεις ότι δεν είναι μόνο οι διακοσμητές, αλλά είναι και οι πελάτες. Ναι. Γενικά, σε κάθε επάγγελμα υπάρχει το φαίνεστε και το γίνεστε. Λοιπόν, στην εταιρεία που δούλευα ως διακοσμήτρια, κάποια στιγμή εμφανίστηκε ένας πελάτης. Ένα πολύ νεαρό παλικαράκι. Δηλαδή, όχι κάτι το ιδιαίτερο, όχι ιδιαίτερα ρούχα, ένα απλό μακό, ναι. ένα απλό τζινάκι. Και χάζευε τις βιτρίνες και μου λέει το τότε αφεντικό μου, πήγαινε να δεις τι θέλει. Λέω κι εγώ, ας πάω να βοηθήσω. Κατέβηκα, του λέω γεια σας. Αν και μικρότερος από μένα, γεια σας μου λέει. Του λέω τι θα θέλατε να σας βοηθήσω, μου λέει χαζεύω. Λέω πείτε μου τι θέλετε, έμεινα δίπλα του, άρχισε να με ρωτάει, το εξηγούσα για τα υλικά. Πέρασαμε 2 ώρες, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φεύγει, γυρίζει μετά από 2 μέρες με τον πατέρα του και είναι ένας από τους μεγαλύτερους καταστηματάρχες στην Ελλάδα, που κανένας δεν περίμενε. Και ήταν και ο καλύτερός μου πελάτης, ο αγαπημένος μου πελάτης. Ποτέ μην εμπιστεύεσαι τι βλέπεις, να εμπιστεύεσαι τους ανθρώπους, τι είναι. Και πραγματικά μπορεί να έχουν καταστήματα παντού στην Ελλάδα, ήταν σαν άνθρωποι τόσο απλοί, προσιτοί και σοβαροί, που για μένα ήταν πραγματικά ο καλύτερος πελάτης. Και σε μένα τώρα, άλλο κλάδο, ο πατέρας μου είχε κάποιον πελάτη που ήταν εφοπλιστής και κυκλοφορούσε με μία βέσπα. Ναι. Δεν σου παίρναγε ποτέ από το μάτι αυτός ο άνθρωπος ότι μπορεί να έχει 8 καράβια και 5 βάρκες και εγώ δεν ξέρω τι. Ήταν ο πιο απλός άνθρωπος που μπορούσε να συναντήσει στον δρόμο. Ένας απλός άνθρωπος. Τελεία. Και πάρα πολλές φορές το φαίνεστε καταστρέφει πάρα πολλά πράγματα. Και είναι πάρα πολύ κενά τα πράγματα. Δεν πάει να πει, το λέω πάντα, δεν πάει να πει τίποτα, τι φοράμε, τι δείχνουμε και τίποτα άλλο. Το μέσα είναι το βασικό. Και είναι παντού να και η γνώση εδώ. Δεν έχει να κάνει με το επάγγελμα. Καμιά φορά το λένε για διακοσμητές, για αρχιτέκτονες, για. Έχει να κάνει με τον άνθρωπο. Αν ο άνθρωπος θέλει να προβάλλει κάτι άλλο από αυτό που είναι, τότε να λειτουργεί έτσι. Αν δεν τον ενδιαφέρει το να προβάλλει, αλλά τον ενδιαφέρει να κάνει πράγματα, δεν θα ασχοληθεί. Είπαμε με τα επαγγέλματα, είπαμε τις σπουδές, είπαμε όλα τα συναφή. Και τώρα έτσι που προχωράμε σιγά σιγά προς το τελείωμα, θέλω να αναφερθούμε πρώτον ότι μου είχες πει ότι σε αυτό που αυτή τη στιγμή την εξειδίκευση που έχεις πάρει, πρότυπο σε αυτό είναι η Σιγκαπούρη, γιατί έχει κάνει όλη την πόλη της ψηφιακή. Ναι, θέλω να πω ότι το Building Information Modeling δεν είναι μόνο μία μέθοδος διαχείρισης του έργου ενός κτηρίου και άπειρες εφαρμογές. Μπορεί να είναι πολεοδομικό, μπορεί να είναι στο βιομηχανικό σχεδιασμό. Ναι. Δηλαδή από το μικρότερο αντικείμενο, όπως είναι ένα ποτήρι, μέχρι και ολόκληρη πόλη. Και η Σιγκαπούρη είναι η πρώτη πόλη η οποία δημιούργησε ψηφιακά το Digital Twin. Digital Twin σημαίνει ψηφιακό δίδυμο ενός υπάρχοντος έργου. Στην περίπτωση της Σιγκαπούρης είναι η πόλη. Έχουν φτιάξει λοιπόν ένα τρισδιάστατο, το οποίο έχει όλη την πληροφορία, πιθανή πληροφορία κλιματικών συνθηκών, του μετρό, του πληθυσμού, των υπόγειων ρευμάτων, πιθανών σεισμών, ποσοστά επιπέδων πληθυσμού που βρίσκεται ανά περιοχές, το οποίο ονομάζεται Digital Twin. Και είναι η νέα έρα πραγμάτων για το BIM. Είναι ακόμα πιο
Εξελιγμένο, γιατί έχει μια ευρεία χρήση. Μπορείς να έχεις πληροφορίες για τα φανάρια, για την κυκλοφορία, που μπορεί να χρησιμεύσει. Μπορεί να χρησιμεύσει στους κυβερνητικούς, στους αρχιτέκτονες, στους οποιουσδήποτε, στους κατασκευαστές να πάρουν απόφαση για ένα καινούριο κτίριο, για μια επανάχρηση, για μια αλλαγή, για ένα χώρο πρασίνου, να προστατευτεί η πόλη από τη θάλασσα, ας πούμε. Ναι, τα πάντα. Τα πάντα όμως, τα πάντα. Λίγο τρομακτικό, γιατί αν σκεφτείς τόσες πληροφορίες μαζεμένες, σου κάνει λίγο έλεγχο. Ναι, παρακολούθηση. Αλλά και πόσες πολλές δυνατότητες έχεις να κάνεις πραγματικά σωστές κινήσεις αλλαγής πολεδομικού ιστού. Πάρα πολλές φορές αυτή την περίοδο ακούω, καλά γίνει και αυτός ο χαμός με τον πρόεδρο του Πασόκ, με την παρακολούθηση και όλα αυτά τα συναφή, που δυστυχώς στην Ελλάδα το έχουμε αφήσει πολύ έτσι. Στο εξωτερικό έχει γίνει χαμός αυτό το ζήτημα, αλλά δεν το έχουμε μεταφέρει στην Ελλάδα. Τέλος πάντων, μην ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση. Δυστυχώς ζούμε σε μία εποχή που ό,τι συνδέεται στο ίντερνετ παρακολουθείται. Από το Facebook, από το Instagram, από την Google, από τα πάντα παρακολουθούνται. Δυστυχώς πρέπει να το αποδεχτούμε. Είναι κακό αυτό που λέω, το καταλαβαίνω, αλλά ζούμε σε αυτήν την εποχή. Αυτή τη στιγμή αυτό που μου λες ότι ελέγχεται μία πόλη, την κίνηση και οτιδήποτε άλλο, είναι η καλή εξέλιξη της παρακολούθησης. Το ότι να ανοίξει μια στάση μετρό εκεί που πρέπει να ανοίξει. Εκεί που πραγματικά την έχουν ανάγκη. Και όχι, πήρε μια στάση μετρό, την πετάξαμε εκεί. Μια χαρά. Γιατί παραδείγματος χάρη υπάρχουν και στην Ελλάδα το ζούμε, είτε με το τραμ, που έχουν γίνει πάρα πολλά λάθη, θεωρώ, με μια γλυφάδα δεν έχουν καταστρέψει, είτε με το μετρό, είτε εδώ πέρα Παγκράτη, Ζωγράφου, δεν υπάρχει συγκοινωνία με διπλανές περιοχές. Τέτοια πράγματα θεωρώ ότι με αυτή την τεχνολογία θα είχαν. Θα σου πω. Ανά καιρούς, όταν εμφανίζεται κάτι καινούριο, από το μεσαίο να θυμόμαστε μέχρι και τώρα, δεν ήταν ποτέ αποδεκτό και τρόμαζε. Δεν πρέπει να σε τρομάζει τεχνολογία, πρέπει να σε τρομάζει διαχείριση της τεχνολογίας. Αυτό πρέπει να μάθεις. Αν διαβάσεις στην Αμερική, υπάρχουν ήδη τρόποι που ακόμα και τη δική σου πληροφορία μπορείς να την διαχειριστείς και να την παρέχεις εκεί που θέλεις. Μη δίνεις τις πληροφορίες σου όπου να είναι, μάθει να τη διαχειρίζεσαι. Και το δεύτερο κομμάτι που θα ήθελα να πω είναι ούτως ή άλλως όλα είναι πια στο cloud. Όχι απλά στο ίντερνετ, στο cloud. Ναι. Το Building Information Modeling, για να μπορέσει να λειτουργήσει ως μέθοδος, θα πρέπει να έχει ένα κοινό χώρο ψηφιακό, το οποίο λέγεται CDE, Common Data Environment. Είναι ένα cloud, το οποίο cloud δηλαδή τι σημαίνει? Σημαίνει στο ίντερνετ, ένας χώρος σαν αποθηκευτικός, που εκεί πολλοί άνθρωποι που δουλεύουμε για τον ίδιο σκοπό, για το ίδιο έργο, έχουμε επαφή και λαμβάνουμε, δίνουμε πληροφορίες. Για να είναι σωστά τα πράγματα και να μην ξεφεύγουν πληροφορίες, έχουμε συγκεκριμένα permissions. Permissions είναι, δηλαδή, για παράδειγμα, υπάρχουν 10 ομάδες, δεν μπορούν όλες οι 10 ομάδες να διαχειρίζονται με τον ίδιο τρόπο αυτό το κοινό χώρο. Πάρ' το σαν ιδέα και σκέψου ότι αυτό που χρειαζόμαστε είναι ο έλεγχος. Οτιδήποτε καινούριο, όταν ξεκινάει χωρίς έλεγχο και ξεκινάει με το πάθος του καινούριου. Τώρα λοιπόν που έχουμε κατασταλάξει και γνωρίζουμε τις δυνατότητες και τις δυσκολίες, πρέπει να μάθουμε να διαχειριστούμε αυτό το καινούριο. Και από εκεί θα αποκομίσουμε, από εκεί θα κερδίσουμε. Μα θεωρώ είναι παγκόσμιο το ζήτημα ότι πάρα πολλά πράγματα, είτε τεχνολογικά είτε οτιδήποτε άλλο, έχουν βγει μπορεί για έναν άλλο σκοπό και έχουν καταλήξει για έναν άλλο σκοπό. Ακριβώς. Λοιπόν, είναι το πώς οι άνθρωποι εκμεταλλευόμαστε αυτό το καινούριο πράγμα που βγαίνει. Το καταλαβαίνω αυτό που ότι το κάτι καινούργιο που το φοβόμαστε, γιατί το παθαίνουμε και εμείς οι ίδιοι αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή σου πω, όχι, δεν φορέσει παντελόνι σήμερα, φορέσει μία φούστα. Εγώ δεν έχω φορέσει ποτέ φούστα, είναι κάτι καινούργιο, δεν μπορώ. Λοιπόν, είναι αυτό ότι σαν άνθρωποι όντως φοβόμαστε το κάτι καινούργιο. Το κατανοώ, αλλά είναι πάρα πολύ βασικό τι κάνουμε σαν άνθρωποι να εκμεταλλευτούμε το κάτι καινούργιο που θέλουμε να το οδηγήσουμε. Ας πούμε, και τα ρομπότ, και η τεχνολογία, και τι άλλο καινούργιο μπορεί να έρθει. Ό,τι έχει καινούργιο είναι πώς το χειριζόμαστε εμείς οι ίδιοι, σαν άνθρωποι. Υπάρχουν τα πρώτα βήματα artificial intelligence, τα οποία έχουν συνδεθεί κιόλας με το BIM. Μπορείς virtually να συνδέεσαι με άλλους ανθρώπους και να κάνεις meeting και να χρησιμοποιείς τα ειδικά γυαλιά για να μπορείς να μπαίνεις μέσα στο τρισδιάστατο. Εγώ σου λέω τώρα καταστάσεις τα οποία είναι καθαρά πειραματικά.
Αλλά γίνονται, ισχύουν. Λοιπόν, υπάρχουν τρόποι και με το laser που σου έλεγα, με το 3D printer. Το 3D printer, λοιπόν, όταν εξελίχθηκε και φτιάχναμε μικροπραγματάκια και συζητούσαμε, λες και έχουμε φτάσει σε σημείο που μεγάλοι αρχιτέκτονες το θεωρούν σαν μια πολύ καλή ιδέα να μπορούν να μεταφέρουν σε άλλο πλανήτη, τώρα θα σου πω πράγματα πολύ κεντρικά, σε άλλο πλανήτη 3D printers, χρησιμοποιώντας τα υλικά που θα βρούνε στον πλανήτη να παράγουν κατασκευαστικά υλικά. Λοιπόν, δυνατότητες είναι πολλές. Μερικές μπορεί να μην κάνουν να γίνουν ποτέ υλοποιήσιμες. Αλλά υπάρχουν δυνατότητες. Μην τρομάζουμε να ελέγχουμε. Ναι. Μας τρομάζει το άγνωστο, γιατί δεν μπορούμε να το ελέγξουμε. Αυτό πρέπει να μάθουμε. Και τελευταία ερώτηση. Μάλλον 2 είναι οι τελευταίες ερωτήσεις. Πόσες να είναι το μέλλον σου και τι συμβουλή θα έδινες σε κάποιον άνθρωπο που τώρα, αυτή τη στιγμή που μας ακούει, που μπορεί να αφήσει την οικογένειά του και να φύγει στο εξωτερικό και οτιδήποτε άλλο πάλι σχετικό με όλη αυτή την κατάσταση? Το μέλλον μου θα ήθελα να είμαι μία γιαγιά που να πλέκει. Ωραία. Για να κυνηγάω την κόρη μου από πίσω και να της λέω «Φάει παιδάκι μου». Και ναι, αυτό. Να βάζω τις ντοματούλες μου πολύ διαφορετικό από πότε ζω. Αλλά είναι πολύ κόντρα αυτή τη στιγμή, γιατί είσαι μια πάρα πολύ δυναμική γυναίκα, έχεις φύγει σε άλλη χώρα για να δουλέψεις. Ναι, και αυτό θα με ευχαριστήσει, πίστεψέ με. Ξέρεις, όσο μεγαλώνεις, οι ρυθμοί πέφτουν και θέλω να έρθω πιο κοντά στο πώς ήταν το πρότυπο της γιαγιάς μου. Θέλω μια τέτοια, έτσι βλέπω το απότερο μέλλον μου. Ένας άνθρωπος που αυτή τη στιγμή, μια γυναίκα μάλλον, θες μου να πει καλά, ότι έχει ένα παιδί, έχει μια οικογένεια και θέλει να φύγει και να μεταναστεύσει για κάτι καλύτερο, τι συμβουλή θα της δώσεις? Να είναι προσεκτική γενικά στο πώς, με τι κανόνες θα φύγει, γιατί αυτό το συμβόλαιο που θα κάνει, τέλος πάντων, το αρχικό της βήμα θα είναι και αυτό που θα την ακολουθήσει και μετά δεν μπορεί να το αλλάξει. Οπότε, να σιγουρέψει τον τρόπο με τον οποίο θα μετακινηθεί. Ναι. Αυτό πρέπει να προσέξει. Το πρώτο της βήμα. Πώς θα είναι ο μισθός της, πώς θα πληρωθεί, ψυχολογικά να είναι δυνατή, να μην αφήνει κανένα να της λέει ή να την τρομάζει. Τα νέα παιδιά είναι πολύ δυνατά, τα νέα παιδιά για μένα είναι πολύ σεμνά. Δεν ξέρω τι θεωρεί ο υπόλοιπος κόσμος, αλλά εγώ έχω δει παιδιά τα οποία έχουν εξαιρετική ποιότητα, έχουν ζήσει πολλές δυσκολίες. Εγώ θεωρώ ότι είμαι ένα παιδί, σαν παιδί τότε, έζησα την παιδική μου ηλικία στη δεκαετία του 80, Παπανδρέου, Μητσοτάκης, Κουκουρούκου, σου το λέω πολύ απλά. Δηλαδή, δεν είχαν οι γονείς μας. Ναι, παρακαλώ, έρχεστε για μένα. Περνάει και μια μηχανή αυτή τη στιγμή και γίνεται... Ναι, άκουσε Παπανδρέου Μητσοτάκης. Δηλαδή, ήμασταν παιδιά τα οποία δεν είχαμε προβλήματα αγωνίες, σαν παιδιά, και ξαφνικά βρεθήκαμε σε ένα μεγάλο μπαμ. Και σαν ενήλικες σοκαριστήκαμε. Τα παιδιά μας έχουν γεννηθεί και έχουν ζήσει σε αυτή τη δυσκολία. Είναι παιδιά που έχουν οριμάσει πολύ πιο γρήγορα, ξέρουν ότι θέλουν, είναι δυνατά και θα δεις, θα βγουν πολύ εξαιρετικοί άνθρωποι από αυτές τις γενιές. Οπότε μη φοβούνται να προχωράνε με βήμα σοβαρό, σταθερό και να ακολουθούν αυτό που αγαπάνε. Δεν καταφέρνεις τίποτα αν κάνεις κάτι που δεν το αγαπάς. Συμφωνούμε. Αυτά. Αυτά από εμάς. Να πω το Instagram σου για να σε ακολουθήσουν ή όχι? Δεν χρειάζεται. Ωραία. Θα με ακολουθήσουν και μέσω εσού. Ωραία. Κάντε εγγραφή σε αυτό το βίντεο, πατήστε ένα like, καμπανάκια, να ακολουθήσετε το Instagram μου. Το Instagram της Βίκης δεν θέλει, δεν πειράζει. Ακολουθήστε με. Ωραία. Λοιπόν, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Χαιρετούμε. Γεια σας. Γεια σας. Και πλέον να πω και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη συνέντευξη. Εγώ σε ευχαριστώ, τιμή μου και ό,τι θέλεις από μένα, οτιδήποτε χρειαστείς. Και ευχαριστώ και όλους που θα μας παρακολουθήσουν. Γεια σας. Γεια σας.